Αν σου έχουν δώσει ποτέ ένα ερωτηματολόγιο που υπόσχεται να αποκαλύψει αν είσαι οπτικός, ακουστικός ή κιναισθητικός τύπος μάθησης, τότε έχεις συναντήσει την εκπαιδευτική εκδοχή του «Βρες ποιο ζώο είσαι». Με άλλα λόγια, ένα από τα πιο διαδεδομένα εκπαιδευτικά στερεότυπα, ντυμένο σαν επιστημονικό τεστ. Η ιδέα των μαθησιακών στυλ είναι κατά κάποιο τρόπο μία μικρή βιομηχανία χτισμένη πάνω σε μία δελεαστική υπόσχεση. Βρες τον αγαπημένο σου τρόπο μάθησης και λύσε τις μαθησιακές σου δυσκολίες. Και είναι δελεαστικό γιατί τσεκάρει πολλά κουτάκια. Εξατομικεύει την εκπαίδευση, δίνει μία απλή συνταγή για βελτίωση και μας δίνει τη δικαιολογία του «δεν φταίω εγώ, φταίει ο μαθησιακός μου τύπος». Όπως κάθε διαδεδομένος μύθος, η ιδέα των μαθησιακών στυλ ξεκίνησε από μία εύλογη επιστημονική υπόθεση. Οι άνθρωποι προφανώς διαφέρουμε στις προτιμήσεις μας. Κάποιοι προτιμάμε τις διαλέξεις, άλλοι τα διαγράμματα και κάποιοι θέλουμε να κινούμε τα χέρια μας για να μείνουμε συγκεντρωμένοι. Γύρω στη δεκαετία του 70, κάποιοι ερευνητές παρατήρησαν αυτές τις προτιμήσεις και υπέθεσαν ότι ίσως θα ήταν χρήσιμο η διδασκαλία να προσαρμόζεται ανάλογα. Και από αυτή την απλή υπόθεση γεννήθηκε ένα αχανές τοπίο γεμάτο με ερωτηματολόγια, σεμινάρια και πολυδάπανες πιστοποιήσεις. Η ιδέα εξαπλώθηκε τόσο γρήγορα και άφησε πίσω της μια κρίσιμη λεπτομέρεια. Το μόνο που επιβεβαίωσαν οι ερευνητές είναι ότι υπάρχουν όντως προτιμήσεις στους τρόπους μάθησης, κάτι απόλυτα αναμενόμενο. Αυτό που δεν επιβεβαιώθηκε ποτέ είναι ότι μαθαίνουμε καλύτερα όταν η διδασκαλία ευθυγραμμίζεται με τον τύπο μας. Ήδη από τη δεκαετία του 90 ορισμένοι ερευνητές προειδοποιούσαν για το πώς αυτό το λανθασμένο συμπέρασμα μπορεί να λειτουργήσει ως ένα αόρατο εμπόδιο στη μάθηση. Σημείωσαν ότι από την μία, όταν η διδασκαλία γίνεται με έναν και μόνο τρόπο, κάποιοι μαθητές θα αποθαρρυνθούν, επειδή το μάθημα θα τους φαίνεται βαρετό. Από την άλλη όμως, όταν η διδασκαλία περιορίζεται αποκλειστικά σε μία μορφή, τότε ο μαθητής αυτός δεν εξασκεί τις υπόλοιπες δεξιότητες που χρειάζονται για βαθύτερη κατανόηση. Με άλλα λόγια, οι προτιμήσεις μας κρατάνε τον ενδιαφέρον μας ζωντανό, αλλά αυτό δεν σημαίνει καλύτερη μάθηση. Η ερώτηση που πραγματικά έχει σημασία είναι τι χρειάζεται ο εγκέφαλος για να μάθει. Ο εγκέφαλος μας είναι φυσικά ένα πολυαισθητηριακό όργανο. Συνδυάζει όραση, ακοή και αφή για να κτίσει νοητικά μοντέλα του κόσμου. Υπάρχουν δίκτυα φτιαγμένα κυριολεκτικά για αυτή τη δουλειά, να ενσωματώνουν πληροφορίες από διάφορα αισθητηριακά συστήματα. Και όταν ένα από αυτά δεν δίνει αρκετά δεδομένα, το μοντέλο που χτίζει ο εγκέφαλος είναι ελλειπές. Όταν μαθαίνεις μια έννοια, ο συνδυασμός διαγραμμάτων, εξηγήσεων και πρακτικών ασκήσεων ενισχύει ταυτόχρονα πολλαπλά νευρονικά κυκλώματα. Και έτσι το μοντέλο γίνεται πιο σταθερό και πιο ακριβές. Και γιατί αυτά τα πλήρη μοντέλα είναι απαραίτητα? Επειδή φυσικά ο εγκέφαλος θέλει να καταλαβαίνει το περιβάλλον όσο καλύτερα και όσο πιο γρήγορα γίνεται. Όταν συναντάμε κάτι καινούριο, από ένα φυτό μέχρι μια τεχνολογία, ο εγκέφαλος καταφεύγει στα υπάρχοντα μοντέλα του για να το εξηγήσει. Και αν το μοντέλο που έχουμε είναι μονοδιάστατο, τέτοια θα είναι και η εξήγηση που θα δώσουμε σε ένα νέο γεγονός. Ένας άνθρωπος που έχει κτίσει σχεδόν αποκλειστικά οπτικά μοντέλα θα κατηγοριοποιεί καινούρια ερεθίσματα με βάση μόνο το τι βλέπει. Θα του είναι πολύ εύκολο να αναγνωρίζει οπτικές λεπτομέρειες, θα δυσκολεύεται όμως να τις ερμηνεύσει και να τις αναλύσει. Άρα το πώς προτιμάμε να μαθαίνουμε είναι ανεξάρτητο από το τι χρειάζεται ο εγκέφαλος για να κτίσει ένα πλήρες μοντέλο. Η ιδέα λοιπόν ότι μαθαίνουμε καλύτερα όταν η διδασκαλία είναι προσαρμοσμένη στο αγαπημένο μας στυλ δεν υποστηρίζεται νευροβιολογικά και δεν θα ήταν καν πρακτικά εφαρμόσιμη. Το 2004, μία ομάδα ερευνητών συγκέντρωσε όλες τις θεωρίες περί μαθησιακών τύπων. Αυτό που βρήκαν είναι πως έχουν προταθεί τουλάχιστον 71 διαφορετικές κατηγορίες. 71 δηλαδή διαφορετικά μαθησιακά στυλ. Αυτό σημαίνει πως αν όντως ίσχυε η θεωρία των μαθησιακών τύπων, τότε για την ίδια ύλη θα χρειαζόσουν 71 διαφορετικές εκδοχές του ίδιου μαθήματος. Κάτι που είναι πρακτικά αδύνατο. Ο μύθος λέει βρες τον μαθησιακό σου τύπο για να μάθεις καλύτερα. Η πραγματικότητα λέει βρες τη μαθησιακή σου προτίμηση και συνδύασε την με άλλες μεθόδους για να μάθεις καλύτερα. Γιατί λοιπόν επιβιώνει ο μύθος? Εν μέρει επειδή είναι αληθοφανές και εν μέρει επειδή δημιουργεί την ψευδαίσθηση της παραγωγικότητας. Το να οργανώσω ένα σεμινάριο για οπτικούς τύπους φαίνεται ελκυστικό, καινοτόμο και εύκολο.
Το να σχεδιάσω μια διάλεξη που συνδυάζει διαφορετικά μέσα μοιάζει λιγότερο εντυπωσιακό και πολύ πιο απαιτητικό. Υπάρχει και η αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Αν πείσεις κάποιον ότι μαθαίνει μόνο μέσω κίνησης, θα αρχίσει να αποφεύγει οτιδήποτε δεν περιλαμβάνει κίνηση. Όταν αναπόφευκτα αρχίσει να δυσκολεύεται σε αυτά που αποφεύγει, θα λέει «Μα αυτά δεν είναι ο τύπος μου». Ταυτόχρονα θα γίνεται όλο και καλύτερο σε ό,τι ήδη εξασκεί μέσω κίνησης, ακριβώς επειδή το εξασκεί. Και ο κύκλος της επιβεβαίωσης συνεχίζεται. Και κάτι τελευταίο. Το να αποδεχτούμε ότι οι μαθησιακοί τύποι είναι μύθος δεν σημαίνει ότι απορρίπτουμε τη διαφορετικότητα. Οι άνθρωποι διαφέρουν στο γενετικό τους υπόβαθρο και στις εμπειρίες τους. Άρα, διαφέρουν και στις προτιμήσεις τους. Η καλή διδασκαλία λαμβάνει υπόψη αυτές τις διαφορές, εναλλάσσοντας παραδείγματα, ρυθμό και εξηγήσεις, όχι βάζοντας τον καθένα σε ένα στενό μαθησιακό κουτάκι. Κάποιος που προτιμά τα διαγράμματα μπορεί πράγματι να ωφεληθεί από αυτά, αλλά χρειάζεται και να ακούσει τις εξηγήσεις και να κάνει εξάσκηση. Η διόρθωση του μύθου είναι απλή. Μην βάζεις τον εαυτό σου ή τους άλλους σε κουτάκια τύπου οπτικός, ακουστικός ή σε άλλα τέτοια όρατα εμπόδια. Οι προτιμήσεις μας είναι εργαλείο ενίσχυσης, όχι αυτόνομο σύστημα μάθησης.